Γεια σας μάγκες, Γιώργος Κάβαλος εδώ, πίσω με ένα ακόμα βίντεο. Είναι Σάββατο 3 και 31 τα μεσάνυχτα, δηλαδή actual είναι Παρασκευή βράδυ και ξημερώνει Σάββατο πρωί. Έχω τελειώσει τη μέρα μου και θα πιω τώρα μια πρωτεΐνη. Ήθελα να κάνω ένα βίντεο χρησιμοποιώντας όλες τις γνώσεις που έχω βάλει στο βιβλίο μου «Η τέχνη της πάσας», να σας δείξω στην πραγματική ζωή πώς κάνοντας πάσες μπορεί να φτάσεις, πουλώντας ό,τι να είναι ρούχα στην ντουλάπα σου, να φτάσεις να πάρεις ένα τσαντάκι, ένα sneaker, ένα γκρέιλ, οτιδήποτε το οποίο το ήθελες πάρα πολύ καιρό. Γιατί τα gains πρέπει να είναι gains. Επίσης, έχω να πάω για ψώνια, όσο περίεργο και αν ακούγεται, από όταν γύρισα από Αμερική. Αυτό θα πει ότι εγώ έχω να πάω για ψώνια πάνω από 1,5 μήνα. Και η αλήθεια είναι ότι είμαι ψιλοφούλ, έχω αγοράσει πολλά πράγματα τα οποία θέλω, αλλά πάντα υπάρχει χώρος για κάτι καινούριο. Το πιο οικονομικό πράγμα το οποίο θέλω να αγοράσω είναι τα Prada American Caps σε κάποιο καλοκαιρινό χρώμα, τα οποία έχουν 720 ευρώ. Το δεύτερο πιο ακριβό πράγμα που θέλω να πάρω είναι αυτά εδώ τα Dior sneakers, τα οποία έχουν 990 ευρώ. Και επίσης μ' αρέσει και αυτό το Prada τσαντάκι, το οποίο όμως είναι ακόμα πιο ακριβό, έχει 1200. Και το πιο ακριβό από όλα που θέλω να πάρω είναι αυτά τα Chanel sneakers, τα οποία έχουν 1300 ευρώ και νομίζω δεν παίζει καν να υπάρχουν στην Αθήνα. Όπως λέω στην τέχνη της πάσας, είναι Σαββατοκύριακο και το Σαββατοκύριακο είναι οι πιο hot μέρες για να κάνεις resell. Έχει περάσει η εβδομάδα, οπότε ο κόσμος θα τσιλάρει, θα βγει το Σάββατο να ψωνίσει, θα κάτσει σπίτι του Σάββατο πρωί να τσιλάρει και θα ψωνίσει. Οπότε, είναι Παρασκευή βράδυ. Εάν τη Δευτέρα δεν βγω στη Βουκουρεστίου στο Κολονάκι να πάω να πάρω ένα από αυτά που θέλω, είμαι fucking pussy και κακός reseller. Αλλά να σας πω κάτι, είμαι ένας από τους καλύτερους resellers, αν όχι ο καλύτερος, στο κομμάτι μου. Οπότε έχω 100% εμπιστοσύνη στον εαυτό μου. Θα βάλω όλους μου τους τρόπους και όλη μου τη μαγεία ώστε να καταφέρω να φλιπάρω. Και πάμε να σας δείξω τι έχω για resell. Ωστόσο, το βίντεο είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχω κάτι πάρα πολύ καλό να δώσω. Οπότε θέλω να κάνω το challenge με το πιο δύσκολο τρόπο, ο οποίος είναι το να έχεις bricks, δηλαδή το να έχεις ρούχα τα οποία δεν είναι τόσο hyped. Αν και δεν πιστεύω στον όρο bricks. Λοιπόν, νούμερο ένα πράγμα το οποίο θέλω να πουλήσω, αυτά εδώ τα Converse X Rick Owens, τα είχα πάρει για να τα φοράω ως beater sneakers στο γυμναστήριο, αλλά η αλήθεια είναι ότι επειδή έχει την oversized γλώσσα δεν με βόλεψαν πολύ, αν και είναι πολύ ωραία, και επειδή υπάρχουν πολλοί Rick Owen fans εκεί έξω, είμαι σίγουρος ότι θα τα πουλήσω και max 100 ευρώ θα μου φέρουνε. Στη συνέχεια ένα άλλο πράγμα που θα κάνω resell είναι αυτό το Balenciaga t-shirt, το οποίο το είχα πάρει από την Αμερική, τη Νέα Υόρκη συγκεκριμένα, και δυστυχώς δεν το φοράω, δεν το έχω φορέσει ποτέ. Δεν έχω κι άλλα Balenciaga pieces, οπότε δεν μου αρέσει να μιξάρω 15 brands πάνω μου. Οπότε και αυτό θα φύγει και πιστεύω από αυτό ένα 200 μπορούμε να το κάνουμε secure. Στη συνέχεια έχουμε αυτό εδώ το Supreme t-shirt, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Το οποίο όμως και αυτό δεν το έχω βάλει ποτέ, είναι ακόμα dead stock. Και το είχα πάρει retail από το Supreme Los Angeles Store. Αυτό το είχα πάρει νομίζω 38 δολάρια, δηλαδή 35 ευρώ, αλλά επειδή έχω και τσάντα και sticker και τα λοιπά, πιστεύω αν τα μπορεί να πουληθεί 70-80 ευρώ. Nike Dry Fit γυμναστηριακό, το οποίο το είχα πάρει για να το φορέσω, αλλά τώρα καλοκαιριάζει, οπότε το έχω βάλει και αυτό μία φορά. Και μαλάκα, αυτό θέλει πλήσιμο, ναι. Μπορώ να πάρω πιστεύω και από αυτό 30 ευρώ. Προχωράμε με ένα pant από Peso, το οποίο το έχω φορέσει πολύ, είναι ένα γερμανικό brand, το έχω φορέσει, αλλά δεν θα το φορέσω άλλο, οπότε θα πάρω και από αυτό πίσω κάνα 50. Και στη συνέχεια έχουμε δύο bricks. Δεν τα λες bricks. Έχω αυτή εδώ την παπουτσάρα, η οποία την είχα πάρει 280 ευρώ, τη φόρεσα, έχει κάποια χιλιομετράκια. Αλλά τώρα το έχω καθαρίσει και θέλω να το δώσω γιατί μου είναι στενό, δεν θα το έδινα γιατί είναι discontinued.
Αλλά μου είναι λίγο στενό, ήθελα ένα size up, οπότε το δίνω. Απλά είναι δύσκολο τώρα, πρέπει να πετύχεις η Mangadji fanboy για να το πάρει ή ξέρω εγώ αθλητή. Και τελευταίο είναι αυτό εδώ το McQueen sneaker. Έχω πουλήσει πολλά McQueen, 3-4. Αυτό με έχει ρε γαμό το λίγο δυσκολέψει το να το πουλήσω. Πίστευα ότι μπορώ να πάρω 250 ευρώ. Το έχω ανεβάσει με 2 φορές, δεν έχει πουληθεί. Αλλά πιστεύω πολύ στον εαυτό μου και πιστεύω και στο Cloudplug. Αυτό ήταν το intro του βίντεο. Πάω να κοιμηθώ και θα ξυπνήσουμε αύριο πρώτα ο Θεός ορεξάτη να φωτογραφίσουμε τα πράγματα και να τα πουλήσουμε. Καλημέρα μάγκες, Σάββατο πρωί, μόλις έχω ξυπνήσει. Άρχισα λίγο να ξυπνήσω, η αλήθεια είναι γιατί ξέρεις, πολλές φορές τα Σάββατα δεν έχω δουλειά το πρωί, οπότε κοιμάμαι λίγο παραπάνω. Θα ξεκινήσω να φωτογραφίζω, ακόμα και εγώ που μπορούσα να έχω ένα στούντιο φωτογράφησης για τα ρούχα ή οτιδήποτε. Η αλήθεια είναι ότι φωτογραφίζω τα ρούχα στον καναπέ μου και στον πάγκο κουζίνας μου. Οπότε δεν θέλω να ακούω δικαιολογίες ότι μένω με τους γονείς μου, δεν έχω ωραίο σπίτι. Ούτε εγώ είχα ωραίο σπίτι και εγώ έμενα με τους γονείς μου, αλλά πάλι πούλαγα. Πολύ σημαντικό πριν φωτογραφίσεις να καθαρίσεις τα παπούτσια. Δηλαδή αυτό το παπούτσι όπως είναι πουλιέται 60 ευρώ. Αν καθαριστεί μπορεί να πουληθεί 90. Και έχουμε το Balenciaga T, το Supreme T, το οποίο θα το δώσω και με την τσάντα για να ανέβει το price του, τα Nike. Ολογελάκι μου κάνει. Δείτε διαφορά πριν, μετά. Τελείωσα το photoshoot και τώρα ήρθε η ώρα να μαγειρέψουμε. Το μόνο που χρειαζόμαστε για να μαγειρέψουμε είναι το κινητό μας με γεμάτη μπαταρία. Σάββατο πρωί, η καλύτερη μέρα είναι Κυριακή πρωί, αλλά έχουμε και την αυριανή μέρα, έτσι. Σήμερα πάμε να δούμε τι θα τζιράρουμε. Update, μετά από 40 λεπτά έχω πουλήσει το Supreme T-shirt, πουλήθηκε κατευθείαν. Έχω πουλήσει τα Rick Owens και περιμένουμε για τα άλλα. Γενικά ποτέ δεν ξενερώνουμε αν κάτι δεν πουληθεί κατευθείαν. Ο κόσμος δεν είναι όλη μέρα στο Instagram, δεν θέλει να αγοράσει κάτι όλη μέρα. Αλλά το προφίλ είναι εκεί και συνέχεια καινούριος κόσμος βλέπει τα stories. Τσογλάνια, η ώρα είναι 11 και 5 και μόλις τζίραρα συνολικά 515 ευρώ μόνο σήμερα. Το κέρδος είναι μικρό, αλλά όπως είπα στην αρχή του βίντεο, τα τελευταία μου κομμάτια ήταν bricks. Ένα tip σε αυτό το σημείο. Μην νομίζετε ότι επειδή είμαστε resellers ότι κονομάμε και ότι είναι μόνο αυτό το οποίο συμβαίνει. Ωραία, ένας πήρε αυτό εδώ το sneaker, όπου αν ήταν ας πούμε, βασικά αν είσαι Rick Owen και Playboy Carti fan, ξεκινάς ας πούμε με τα mainline, τα οποία κάνουν χιλιάρικα τα παπούτσια. Μετά πας στα Dark Shadow που κάνουν 500-600. Αν δεν έχεις ούτε 500-600 ευρώ, αυτό είναι το πιο κοντινό σε 180 ευρώ retail που μπορεί να πάρει κάποιος Rick Owen fanboy ας πούμε. Και ένα σήμερα το πήρε με 80 ευρώ μάγκες. Ο άλλος πήρε με 100 κάτι, πόσο το έδωσα αυτό, το έριξα κι άλλο γιατί ήταν brick. Πήρε McQueen που ξέρω εγώ το 20 και το 21 έπαιρνες McQueen με 500 ευρώ έτσι. Και ο άλλος το πήρε full good price. Έδωσα τα γυμναστηριακά, δηλαδή το γυμναστηριακό drip έχει ακριβήνει πάρα πολύ και εγώ έδωσα 25 ευρώ τη μια μπλούζα και 30 ευρώ την άλλη. Οπότε σήμερα W μέρα, όχι τόσο σε κέρδος αλλά σε τζίρο, πήραμε πολλά λεφτά που είχαμε δώσει πίσω. Όσον αφορά τώρα την αυριανή μέρα, είμαστε στα 515 ευρώ τζίρο. Ωραία, άρα από πράγματα που ήδη είχα. Σκέφτομαι αύριο να κάνω μια μαγιά και επειδή είναι άνοιξη νιώθω ότι είναι πολύ hype το να πουλήσω Imagination κολόνια. Δηλαδή όλοι τώρα ψάχνουν Imagination κολόνια. Εγώ έχω, αλλά είναι άδεια. Οπότε σκέφτομαι να πάω αύριο το πρωί να γεμίσω στη Louis Vuitton και να την πουλήσω. Λοιπόν, update.
Το update είναι ότι μόλις πήγα στη Louis Vuitton και πόσταρα 2 η ώρα το μεσημέρι. Βασικά πόσταρα 2 και 30 το μεσημέρι, πούλησα το πρώτο Imagination 2 και 52 και πούλησα το τελευταίο 5 και 33. Οπότε από όλο το bottle ήταν 200 ευρώ το refill και ο τζίρος 500 ευρώ. Οπότε έχουμε από εκεί 300 ευρώ κέρδος σε λίγες ώρες. Πούλησα και το Iman Gadget sneaker, το είχα πάρει εγώ 2,50 και τότε σε 150 έχασα λεφτά, αλλά it's okay, είχε μείνει πολύ καιρό. Οπότε θα κλείσει τώρα το σουκού και πάμε να κάνουμε τα μαθηματικά. Όπως είπαμε, όπως υποσχέθηκα, έχουμε Prada Pickup. Πάμε εδώ να το ανοίξουμε. Πήγα στην Prada που είναι αυτή τη στιγμή το αγαπημένο μου designer brand. Το θεωρώ πιο chic και πιο ωραίο επειδή έχει τέλεια ρούχα και έχει απλά το μικρό logo. Ήθελα ένα bucket hat και ήμουν ανάμεσα στο Gucci, σε Louis Vuitton, σε Burberry και σε Prada. Ο λόγος που δεν πήρα το Burberry είναι ότι ήταν πολύ πιο φτηνό από αυτό, αλλά το Burberry παίζει πάρα πολύ. Συν ότι δεν είναι κάτι που μπορείς να το βάλεις με όλα τα outfits. Sorry, μάγει σου φάει 2 μπριζόλες. Οπότε πήγα Prada και πήρα με τα λεφτά από τα items που δεν φόραγα. Πήρα αυτό εδώ το Prada Bucket Hat, το οποίο έκανε 580 ευρώ. Δεν είμαι περήφανος, είναι πάρα πολλά, αλλά λόγω του challenge ρε φίλε. Εδώ. Καλοκαίρι, Βαλκάνι. Οπότε πήρα αυτό και στο 90 πήρα και κάτι άλλο και βγήκαμε λίγο εκτός budget. Βλέπεις αυτό εδώ το Prada Box και πήρα αυτό εδώ παιδιά, το mini Prada bag, το οποίο είναι, επειδή έχω την Goyard, γενικά δεν κοιτάω καθόλου messengers και wastebags και τα λοιπά, αλλά την Goyard ρε φίλε δεν μπορώ να την παίρνω συνέχεια γιατί δεν είναι μεγάλα, δεν είναι και μικρή και ήθελα ένα μικρό το οποίο να το έχω εδώ έτσι και να είναι σαν να μην υπάρχει. Κλειδιά, λεφτά, πορτοφόλι, άντε και κάνα γυαλί λίου. Και πήρα αυτό το οποίο είχε παιδιά 1000 ευρώ. Οπότε μπήκαμε λίγο μέσα, αλλά it's okay, κρατάνε και αυτά την αξία τους. Χαίρομαι που έκανα αυτό το βίντεο καθώς έκατσα ένα σουκού και χάσλαρα, θα μπορούσα να ράξω να ξένω τα αρχίδια μου. Αλλά χάσλαρα επειδή έκανα το βίντεο και πήγα και πήρα και αυτά, εντάξει, έδωσα ξέρω εγώ κάνα 200, 300, 400 παραπάνω, αλλά γούσταρα και είναι και πράγματα που τα ήθελα καιρό. Το bigger picture όμως είναι ότι χρησιμοποιώντας την fucking τέχνη της πάσας,